Λοιπόν, την προηγούμενη ώρα περιγράψαμε τον παράλληλο προγραμματισμό μνήμης Flash και μνήμης EsquareProm και για τον οποίο σας είχα δείξει, ξεκινώντας το μάθημα, αυτήν εδώ τη διαφάνεια που δείχνει πώς χρησιμοποιούνται κάποιοι συγκεκριμένοι ακροδέκτες του Tiny2313. Αυτό που θα ήθελα να δούμε πριν πάμε στο σηριακό προγραμματισμό είναι να μετρήσουμε πόσοι ακροδέκτες χρειάζονται για να κάνουμε παράλληλο προγραμματισμό. Βλέπουμε λοιπόν 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, συν 8 το port B, 18 ακροδέκτες ότι χρειάζονται. Οι 18 αυτοί ακροδέκτες, εφόσον είπαμε ότι ο προγραμματισμός μπορεί να γίνει και πάνω στο τελικό σύστημα, σημαίνει ότι πάνω στην τελική πλακέτα μπορεί να χρειάζεται να υπάρχει ένας κονέκτορας που να έχει 18 ακροδέκτες, αυτούς που χρειάζονται εδώ. Ένας κονέκτορας όμως με 18 ακροδέκτες προσθέτει μια υπερβολικά μεγάλη επιβάρυνση χώρου στην πλακέτα που μπορεί να μην μπορούμε να την υποστηρίξουμε λόγω διαστάσεων. Επιπλέον, σκεφτείτε ότι ο παράλληλος προγραμματισμός γίνεται συνήθως όταν θέλουμε να πετύχουμε αύξηση ταχύτητας. Αν όμως θέλουμε να πετύχουμε αύξηση ταχύτητας, αυτό θα ήταν χρήσιμο μόνο εάν έχουμε κάποια συνεχή ροή πληροφορίας και όχι έναν επαναπρογραμματισμό της μνήμης Flash μιας στις τόσες. Το μιας στις τόσες σημαίνει ότι μπορεί να γίνει και με πιο αργό τρόπο και να γλιτώσουμε την επιφάνεια πάνω στην πλακέτα που σας είπα ότι χρειάζεται να καταναλώσει ο κονέκτορας. Για τον λόγο αυτό, ο προγραμματισμός μπορεί να γίνει και με παράλληλο τρόπο, όπως βλέπετε σε αυτό εδώ το σχήμα, και ο οποίος, αν μετρήσετε τους ακροδέκτες που χρειάζονται, είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 μόνο. Έχουμε λοιπόν λιγότερους από τους μισούς ακροδέκτες, αν πάμε να κάνουμε έναν σηριακό προγραμματισμό. Και αυτό σημαίνει ότι στο τελικό σύστημα θα χρησιμοποιούσαμε πολύ λιγότερο χώρο πάνω στην πλακέτα για να γίνει αυτή η δουλειά. Επίσης, δείτε ότι τα ονόματα των σημάτων τώρα, το MOSI, MISO και Serial Clock, ειδικά το MOSI και το MISO, είναι σήματα που ανήκουν σε ένα συγκεκριμένο τυποποιημένο τύπο διάβλου. Και ο τύπος διάβλου αυτός είναι το SPI bus. SPI bus. Στο SPI bus έχουμε έναν master και έναν ή περισσότερους slaves. Η γραμμή MOSI σημαίνει master output και slave input. Ενώ η γραμμή MISO σημαίνει master input και slave output. Για να δούμε λοιπόν, ο διάβλος SPI bus συνήθως πώς συνδέει master με slaves. Εάν έχουμε έναν master, ο οποίος στην προκειμένη περίπτωση είναι ο programmer και έναν ή περισσότερους slaves, τότε ο master στέρνει ένα ρολόι, serial clock, σε όλους τους slaves, αυτά που θέλει να στείλει ο master στους slaves τα στέλνει με μία γραμμή που ονομάζεται master out slave in, ενώ τις απαντήσεις των slaves τις παίρνει από μία γραμμή που ονομάζεται master in slave output. Όπως βλέπετε, εφόσον είπαμε ότι ο master στην περίπτωσή μας μπορεί να είναι ο programmer, slaves μπορεί να είναι ένας ή περισσότεροι μικροελεγκτές. Πού βοηθάει λοιπόν το SPI bus? Ότι με μία διαδικασία μπορούμε μαζικά να προγραμματίσουμε περισσότερους από έναν μικροελεγκτές και όχι έναν τη φορά. Γι' αυτό χρησιμοποιείται το πρωτόκολλο SPI bus. Επιστρέφοντας λοιπόν πίσω, βλέπουμε ότι μέσα από τη γραμμή MOSI, ο programmer στέρνει ουσιαστικά bit προς bit τα δεδομένα που θα σχηματίσουν φράσεις που κάτι σημαίνουν για να πραγματοποιηθεί εγγραφή
στη flash, στην EEPROM ή ανάγνωση από την flash και από την EEPROM. Η γραμμή MISO χρησιμοποιείται αφενός μεν για λόγους επιβεβαίωσης ότι αυτά που έχει στείλει ο programmer έχουν ληφθεί σωστά από τον slave και αφετέρου όταν ζητάμε από τη μνήμη flash και τη μνήμη EEPROM να μας στείλουν τα περιεχόμενά τους. Δηλαδή όταν πάμε να κάνουμε ανάγνωση από αυτές τις μνήμες κάπου πρέπει να μπορούμε να διαβάσουμε τα δεδομένα. Η γενική αρχή στον Tiny 2313 είναι η εξής. Μέσω του MOSI στέλνονται ακολουθίες σαν αυτές που βλέπετε να ορίζονται σε αυτόν τον πίνακα και η γραμμή MISO, που είναι εκείνη μέσω της οποίας οι slaves στέλνουν απαντήσεις στον master, επιστρέφονται είτε τα δεδομένα που εστάλησαν μέσω MOSI με 1 byte καθυστέρηση, και αυτό είναι για λόγους επιβεβαίωσης ότι γίνεται σωστά η αποστολή των δεδομένων, ή στέλνονται πίσω μέσω της γραμμής MISO τα δεδομένα που θέλουμε να διαβάσουμε, αν πρόκειται να κάνουμε ανάγνωση από flash ή EEPROM. Θα το δούμε με συγκεκριμένα παραδείγματα αυτό για να καταλάβετε ακριβώς τι εννοώ με αυτές τις δύο γενικές αρχές. Πρώτα απ' όλα, ας πάρουμε ένα-ένα τις σημαντικότερες εντολές και λειτουργίες που μπορούμε να κάνουμε με τη βοήθεια του συριακού προγραμματισμού. Πρώτα απ' όλα, η πρώτη λειτουργία που βλέπετε στον πίνακα είναι το Programming Enable. Για να μπορέσουμε να κάνουμε συγκεκριμένες προσπελάσεις στις μνήμες, πρέπει πρώτα να στείλουμε μία ακολουθία Programming Enable. Αν δεν έχει σταλεί αυτή η ακολουθία, δεν μπορεί να γράψει στη μνήμη flash, στη μνήμη EEPROM. Από τι αποτελείται αυτή η ακολουθία? Βλέπετε αυτή, όπως και όλες οι υπόλοιπες, αποτελούνται από 4 byte, δηλαδή 32 bits στη σειρά πρέπει να σταλούν με συγκεκριμένες τιμές ή αδιάφορες τιμές. Το χ που βλέπετε στα byte 3 και 4 σημαίνει αδιάφορη τιμή. Ότι θέλει το σύστημα να στείλεις κάτι, εσύ που είσαι ο programmer, αλλά δεν το ενδιαφέρει τι θα είναι γιατί δεν το λαμβάνει υπόψη του. Στην πραγματικότητα, παιδιά, όπως μπορεί να διακρίνεται και από τους παραπάνω χρονισμούς, κατά τους αδιάφορους όρους, το μόνο που θέλει ο Tiny 2313 είναι για τις χρονικές στιγμές που περιμένει κάποιον αδιάφορο όρο να του στείλει στον αντίστοιχο παλμό ρολογιού. Τον παλμό ρολογιού χρειάζεται, δεν χρειάζεται κάποια τιμή, αφού λέμε ότι δεν τη χρησιμοποιεί την τιμή αυτή. Έτσι λοιπόν, για το Programming Enable πρέπει να σταλεί η ακολουθία 1-0-1-1-0-0, πάει το πρώτο byte, στη συνέχεια 0-1-0-1-0-0-1-1 και για τους επόμενους 16 παλμούς ρολογιού είναι αδιάφορο τι θα έχει πάνω η γραμμή MOSI. Εάν θέλουμε να σβήσουμε τα περιεχόμενα και της μνήμης flash και της μνήμης EEPROM, με άλλα λόγια να αρχικοποιήσουμε σε μία κατάσταση όπως είναι όταν αγοράζουμε τον Tiny 2313, τότε πρέπει να επιτελέσουμε τη λειτουργία Chip Erase, η οποία θέλει τα πρώτα bit να είναι 1-0-1-0, 1-1-0-0 και 1-0-0, ενώ χρειάζεται άλλους 16 και 4 και 1, 21 παλμούς ρολογιού, όπου το τι θα υπάρχει πάνω στη γραμμή MOSI είναι αδιάφορο. Όταν σταλούν αυτά τα πράγματα, τότε θα ξεκινήσει η διαδικασία του Chip Erase, που βέβαια δεν τελειώνει και γρήγορα, θα χρειάζεται κάποιο χρόνο μέχρι να ολοκληρωθεί προφανώς, έτσι. Στη συνέχεια, Read Program Memory και Load Program Memory ή Write Program Memory Page, Read και Write και Load για την EEPROM. Γιατί υπάρχουν τόσες πολλές διαφορετικές λειτουργίες για να κάνουμε μία εγγραφή ή μία ανάγνωση από την μνήμη flash ή την μνήμη EEPROM. Μετά τη λειτουργία Chip Erase, μπορούμε να δούμε με ποιους τρόπους μπορούμε να αποθηκεύσουμε στη μνήμη flash ή να διαβάσουμε από τη μνήμη flash. Ας πάρουμε
την πρώτη περίπτωση, να διαβάσουμε κάποια τιμή από μία θέση της μνήμης flash. Αυτό μπορεί να γίνει μέσω της εντολής και της λειτουργίας Read Program Memory. Για να δούμε τα πεδία αυτής της λειτουργίας. Βλέπετε ότι αυτή η λειτουργία ξεκινάει με το συνδυασμό 0-0-1-0 και ακολουθεί ένα bit που εδώ συμβολίζεται με το κεφαλαίο γράμμα H. Το H βγαίνει από τη λέξη high και αν είναι 1 σημαίνει ότι αυτή τη στιγμή θέλω να διαβάσω το πιο σημαντικό τμήμα των δεδομένων, προσέξτε των δεδομένων, όχι της διεύθυνσης. Και γιατί λέω όχι της διεύθυνσης, γιατί η διεύθυνση σχηματίζεται κατευθείαν εδώ πέρα και δεν δίνεται με τμήματα. Το ΑΑ και τα 8 bit που βλέπετε εδώ είναι τα 10 bit της διεύθυνσης από όπου θέλω να διαβάσω. Άρα λοιπόν, από τη διεύθυνση που σχηματίζεται από αυτά τα 10 bit, ΑΑ και B 8 φορές στη συνέχεια, εάν θέλω να διαβάσω το περισσότερο σημαντικό τμήμα από τα 16 bit που είναι αποθηκευμένα στην program flash σε αυτή τη θέση, θα βάλω το H1. Αν θέλω να διαβάσω τα 8 λιγότερο σημαντικά bit από την 16-bit τιμή που είναι αποθηκευμένα στη διεύθυνση ΑΑ, BBB κλπ, τότε θα ορίσω όλα τα υπόλοιπα, αλλά με το H0. Για δείτε ένα παράδειγμα στο τι πρέπει να στείλω σε αυτή την περίπτωση. Αν για παράδειγμα υποθέσουμε ότι θέλω να διαβάσω από τη μνήμη flash, από την διεύθυνση, αυτή είναι εδώ. Καταρχάς, θα μετασχηματίσουμε αυτόν τον 16δικό αριθμό στο διαδικό σύστημα. Το 2 γράφεται 1-0. Έχει και άλλα 4 μηδενικά μπροστά, αλλά δεν μας απασχολούν αυτά γιατί θα χρειαστούμε μόνο τα 2 πρώτα για να συμπληρώσουμε τη διεύθυνση. Το 0 είναι βέβαια 4 μηδενικά και το α έχει αυτή εδώ την τιμή στο διαδικό σύστημα. Επομένως, σύμφωνα με αυτήν εδώ την ανάλυση της διεύθυνσης στο διαδικό και ακολουθώντας ό,τι μας δείχνει ο πίνακας για τη λειτουργία Read Program Memory, πρέπει τα πρώτα bit που θα σταλούν να είναι 0, 0, 1, 0 και ας υποθέσουμε ότι πρώτα θέλουμε να διαβάσουμε το data low, οπότε το H θα το βάλω 0 και άλλα 4 μηδενικά. Λοιπόν. Υπήρχε κάπου άσος, υπήρχε άσος στο δεύτερο. Ναι, μάλλον όχι στο τρίτο. Εδώ. Και το τέταρτο, μάλλον αυτό εδώ, ήταν το H, που αρχικά το έβαλα να είναι 0, γιατί θέλω να διαβάσω από το data low. Ακολουθούν άλλα 6 μηδενικά. Και στη συνέχεια ακολουθεί η διεύθυνση. Βλέπετε 2α να υπάρχουν πρώτα. Τα 2α είναι το 1-0, το πιο σημαντικό τμήμα της διεύθυνσης. Άρα 1-0. Και ακολουθούν άλλα 8 ψηφία με το γράμμα B συμβολίζονται, που είναι η διεύθυνση το λιγότερο σημαντικό της τμήμα. Άρα αντιγράφω κατευθείαν αυτό εδώ. Και στη συνέχεια βλέπετε το τέταρτο byte να μας λέει όμικρον. Προσέξτε όμως. Αυτή η ακολουθία, αυτό εδώ, επαναλαμβάνω, ήταν η διεύθυνση, address. Αυτή είναι εδώ που γράψαμε, η 2.0α του 16δικού. Αυτά όλα είναι η γραμμή MOSI. Αυτά δηλαδή που στέλνει ο programmer προς τον Tiny2313 που θα προγραμματιστεί. Για να δούμε τη γραμμή μίσο. Η γραμμή μίσο, τι είπα λίγο νωρίτερα ότι κάνει. Ότι κανονικά κάνει echo, αντίλαλο, επαναλαμβάνει δηλαδή, τις τιμές του προηγούμενου byte που στάλθηκε.
Εδώ σε αυτή τη θέση δεν γνωρίζουμε βέβαια ποιο ήταν το προηγούμενο byte. Εδώ όμως, να το ποιο είναι το προηγούμενο byte. Επομένως, όλο αυτό εδώ θα γίνει echoed πίσω μέσω της γραμμής μίσο. 0, 0, 1, 0, 0, 0, 0, 0. Όλο αυτό εδώ θα γίνει echoed στο επόμενο byte, στο byte 3. Στο τέταρτο byte όμως δεν θα γίνει echoed αυτή εδώ η τιμή, αλλά θα επιστραφεί η τιμή που είναι αποθηκευμένη μέσα, το data low το οποίο ζητήσαμε. Επομένως, αυτό εδώ είναι το data low. Και αν υποθέσουμε ότι τα περιεχόμενα αυτής εδώ της διεύθυνσης ήταν, βάζω για παράδειγμα ένα 16αδικό αριθμό σαν αυτόν εδώ, το data low μπορεί να καταλάβετε ότι είναι το 34. Άρα θα επέστρεφε στη γραμμή μόση το διαδικό ισοδύναμο του 34. 0, 0, 1, 1, 1, 0, 0, 0. 1, 2, 4. Όχι, είναι αυτό εδώ. Το 34. Αυτό λοιπόν θα έπρεπε να περιμένουμε από το Συριακό πρωτόκολλο εάν προσπαθούσαμε να κάνουμε μία ανάγνωση στην program memory χρησιμοποιώντας αυτόν εδώ τον τρόπο. Δεν τελειώσαμε όμως με την γραμμή αυτή. Προφανώς έχουμε διαβάσει μόνο το 34 και όχι ολόκληρη τη διεύθυνση. Ολόκληρο το περιεχόμενο της διεύθυνσης, με συγχωρείτε. Εάν θέλουμε να διαβάσουμε το πιο σημαντικό τμήμα της τιμής, το 12 δηλαδή, πρέπει να επαναλάβω πάλι τα ίδια πράγματα, με μόνη διαφορά ότι το H σε αυτή την περίπτωση θα το κάνω 1, για να πω στο σύστημα ότι τώρα επιθυμώ να διαβάσω το πιο σημαντικό τμήμα και όχι το λιγότερο σημαντικό. Συνεχίζω, τα υπόλοιπα παραμένουν ίδια. Αυτό που αντιγράφω τώρα είναι η γραμμή πάνω, μόση, έτσι. Δεν κοιτάω καθόλου τη γραμμή μίσο. Αυτή είπαμε ποια δουλειά κάνει, ότι κάνει echo για λόγους επαλήθευσης. Η πάνω γραμμή λοιπόν συνεχίζει να έχει τα ίδια δεδομένα. Η διεύθυνση είναι αυτή που γράφω τώρα. Και πάλι εδώ δεν θα είχαμε τίποτα, διάφορους όρους, αλλά θα ξέραμε ότι στην γραμμή αυτή τη φορά θα παίρναμε το 1-2, δηλαδή θα παίρναμε αυτή είναι εδώ την τιμή, σε αυτήν εδώ τη χρονική στιγμή. Αυτό μόνο αλλάζει. Πάμε να δούμε άλλο παράδειγμα με την επόμενη λειτουργία, που τι είναι? Είναι η εγγραφή στην program memory. Αυτή η εγγραφή στην program memory γίνεται με τη βοήθεια δύο βημάτων και δύο εντολών, του load program memory page και του write program memory page. Με βάση τους συμβολισμούς που έχουμε χρησιμοποιήσει νωρίτερα, παρατηρήστε το τι γίνεται εδώ στο κομμάτι της διεύθυνσης. Η δεκάμπιτη διεύθυνση σπάει σε δύο τμήματα. Το ένα τμήμα είναι τα 4 λιγότερο σημαντικά bit, που ορίζονται όπως και με τον παράλληλο προγραμματισμό μέσω πολλαπλών load program memory page. Και λέω πολλαπλών γιατί σημαίνει ότι όλες πρέπει να έχουν κοινό το address high τους, το οποίο που ορίζεται στην επόμενη διεργασία, που είναι το write program memory page. Άρα σκεφτείτε τι κάναμε νωρίτερα με τον παράλληλο προγραμματισμό στον Tiny2313. Τι είχαμε πει και μάλιστα μετρήσαμε και χρόνους, ότι αναλογικά ο Tiny2313 όταν έχουμε burst εγγραφή για παράδειγμα μπορεί να είναι πιο γρήγορο το programming του από τον προκάτοχό του τον S2313. Για ποιο λόγο? Για τη σελιδοποίηση που χρησιμοποιούσε. Αυτή η σελιδοποίηση είναι αυτό που βλέπετε εδώ. Πώς λοιπόν εφαρμόζεται η σελιδοποίηση? Έστω ότι θες διαδοχικές θέσεις μνήμης που έχουν κοινό το πιο σημαντικό τμήμα της διεύθυνσής τους να προσπελάσεις και να γράψεις κάτι,
παίρνεις μία-μία αυτές τις διευθύνσεις μέσω της διαδικασίας Load Program Memory Page, γράφεις τα δεδομένα που θες, αποθηκεύονται προσωρινά κατά κάποιο τρόπο, και μετά γράφεις μία και καλή το περισσότερο σημαντικό τμήμα της διεύθυνσης που είναι κοινό σε όλες τις διευθύνσεις που έχεις ήδη προετοιμάσει. Θα το δούμε λοιπόν κάνοντας ένα εκτεταμένο παράδειγμα στην άκρη του πίνακα. Ας υποθέσουμε λοιπόν, όπως και πριν, ότι θέλουμε να χρησιμοποιώ το ίδιο παράδειγμα ή ένα παρεμφερές, γιατί δεν θυμάμαι ακριβώς τα νούμερα που χρησιμοποιήσαμε, με αυτό που είδαμε στον παράλληλο προγραμματισμό. Για παράδειγμα, έστω ότι θέλουμε να γράψουμε στις διευθύνσεις 100 την τιμή 0102, στην 101 την τιμή 0304. Δεν χρειάζεται να γράψω παραπάνω, 2 αρκούν για να δείτε αυτή τη διαδικασία. 2 διαδοχικές θέσεις μνήμης. Ερχόμαστε λοιπόν και εφαρμόζουμε την διαδικασία Load Program Memory Page για τα λιγότερο σημαντικά 4 bit της κάθε διεύθυνσης, 2 φορές η κάθε μία για high data byte και low data byte. Αυτό λοιπόν που πρέπει να γράψουμε είναι ο κωδικός Load Program Memory Page. Το γράφω συντομογραφικά για να καταλαβαίνετε σε ποια εγγραφή του πίνακα σας δίνω παράδειγμα. Για ποια εγγραφή του πίνακα σας δίνω παράδειγμα. Αυτό λοιπόν πρέπει να ξεκινήσει με έναν κωδικό 0100. Στη συνέχεια να δώσουμε την τιμή του H, ας πούμε ότι, εδώ είναι η τιμή του H, ας πούμε ότι ξεκινάμε με το low data byte, ότι θέλουμε να γράψουμε. Μετά το H, το επόμενο που βλέπουμε είναι 3 μηδενικά και άλλα 2 μηδενικά. Και στη συνέχεια ακολουθούν ακόμα ένα, ναι. Και στη συνέχεια ακολουθούν 5 αδιάφοροι όροι, νομίζω. 5, όχι, είναι 5 και άλλοι 4. 1, 4, άλλοι 4. Και μετά ακολουθούν τα 4 λιγότερο σημαντικά bit της διεύθυνσης. Ποια είναι τα 4 λιγότερο σημαντικά bit της διεύθυνσης? Αυτό εδώ, το 0. Άρα το 0 το κάνω στο διαδικό με τα 4 μηδενικά του. Και στη συνέχεια ακολουθεί το data low. Ποιο είναι το data low? Να το data low που χρειάζομαι. Αυτό εδώ είναι αυτό το κομμάτι και το data low είναι αυτό εδώ το κομμάτι που θα γράψω τώρα. Το οποίο είναι 4 μηδενικά για το 0 και αυτό εδώ το νούμερο για το 2. Αυτή λοιπόν η Load Program Memory Page προετοίμασε την εγγραφή στην διεύθυνση 100 του 02 από την τιμή αυτή. Θα κάνω το ίδιο αλλά για το 01 τώρα. Θα δείτε ότι τα πράγματα είναι σχεδόν ίδια. Πάλι Load Program Memory Page κάνω, μόνο που τώρα εδώ βάζω άσο, γιατί αναφέρομαι στο περισσότερο σημαντικό τμήμα της τιμής. Ακολουθούν τα ίδια, δεν αλλάζουν τα υπόλοιπα, τουλάχιστον μέχρι αυτό εδώ το σημείο, που τώρα, εδώ, είναι το 01 το οποίο θέλω να γράψω. Ορίστε. Με αυτές τις δύο λοιπόν εντολές, με αυτά τα 32 και 32 ίσον 64 bit τα οποία στάλθηκαν, έχω ολοκληρώσει την αποθήκευση όλης αυτής της τιμής σε αυτή τη διεύθυνση. Όμως η εγγραφή δεν έχει γίνει ακόμα. Γιατί? Γιατί δεν έχω δώσει ακόμα το πιο σημαντικό τμήμα της διεύθυνσης. Και δεν θα το δώσω ακόμα γιατί και η επόμενη διεύθυνση έχει κοινό πιο σημαντικό τμήμα. Άρα έρχομαι και επαναλαμβάνω άλλα δύο load program memory page. Program memory
page. Το τελευταίο θα μπορούσε να είναι P, όχι G. Ακολουθεί λοιπόν ακόμα ένα, που όμως τώρα αφορά την επόμενη εγγραφή. Από το high, από το low data byte μάλλον ξεκινάω. Αδιάφοροι όροι. Και τώρα, στα 4 bit τα λιγότερο σημαντικά της διεύθυνσης, έχω το 0,1, δεν έχω 0 που είχα πριν. Επομένως, εδώ θα γράψω 1. Το λιγότερο σημαντικό τμήμα της διεύθυνσης. Το λιγότερο σημαντικό τμήμα της τιμής είναι το 4. Άρα το 4 θα γραφτεί 0 μπροστά και 0,1,0,0 ακολουθεί για να προετοιμάσουμε το λιγότερο σημαντικό. Και το τελευταίο load program memory page που πρέπει να γίνει είναι η ίδια τιμή τα 4 πρώτα bit, άσος στη θέση του H, εφόσον αναφέρομαι στο πιο σημαντικό τμήμα. Ακολουθούν ίδιες τιμές. Και εδώ η διεύθυνση δεν αλλάζει, πάλι για την 1 αναφέρομαι, όμως τώρα στην τιμή πρέπει να γράψω το 3. 0. Να το 3. Το τελευταίο βήμα για να ολοκληρωθεί η εγγραφή είναι, αφού προηγήθηκαν 4 load program memory page, να ακολουθήσει μία write program memory page, η οποία θα ορίσει το περισσότερο σημαντικό τμήμα της διεύθυνσης και τίποτα άλλο. Με αυτήν πραγματοποιείται η εγγραφή των προηγούμενων. Για να δούμε τι πρέπει να γράψω σε αυτήν την περίπτωση. Write program memory page. Λοιπόν, οι κωδικοί που αρχίζουν αυτή τη διαδικασία είναι 0,1,0,0 και στη συνέχεια, στο δεύτερο nibble, έχουμε 1,1,0,0. Program memory page. Λοιπόν, μετά ακολουθούν 6 μηδενικά και μετά ακολουθούν τα 6 πιο σημαντικά bit της διεύθυνσης. Τα 2 πρώτα bit της διεύθυνσης είναι το 0,1 εδώ. Τα άλλα 4 bit είναι το δεύτερο μηδενικό που είχαμε στην 16-bit τιμή. Επομένως είναι όλα 0 σε αυτή την περίπτωση. Και τι υπάρχει μετά από το ΑΑ και τα 4 bit που βλέπετε εκεί? Όλα χ. Δηλαδή 4χ εδώ, άλλα 4χ εδώ, άλλοι 4 αδιάφοροι όροι εδώ. Και με αυτό το πέμπτο βήμα έχουμε ολοκληρώσει την εγγραφή που είπαμε ότι πρέπει να γίνει. Προσοχή, αν σας ζητηθεί εγγραφή στη μνήμη flash ή στη μνήμη EEPROM, πρέπει πριν γράψετε τέτοιες εντολές εδώ να έχει προηγηθεί μία programming enable εντολή. Programming enable, η οποία βλέπετε ότι πολύ απλά αντιγράφουμε από τον πίνακα ό,τι βλέπουμε. 1, 0, 1, 0. 1, 1, 0, 0. Σβήνω το H που το είχα εδώ. 1, 1, 0, 0. Ακολουθεί 0, 1, 0, 1. Και 0, 0, 1, 1. Και όλα τα άλλα αδιάφοροι όρια. Άρα, μια πλήρη απάντηση περιλαμβάνει και αυτή εδώ την εντολή πριν αρχίσουμε να κάνουμε οτιδήποτε άλλο. Για να πάμε παρακάτω να δούμε τα αντίστοιχα με την E2PROM, τις αντίστοιχες λειτουργίες. Και να κάνουμε ίσως 1 ή 2 παραδείγματα σε αυτά για να ολοκληρώσουμε το σημερινό μάθημα που ήταν αποκλειστικά αφιερωμένο στην εγγραφή μνημών Flash και E2PROM με εξωτερικό programmer. Για την E2PROM βλέπετε ότι για την ανάγνωση από μία θέση, όπως και στην περίπτωση της Flash, με ένα βήμα μπορεί να γίνει. Ξεκινάει με κάποιο κωδικό,
παρατηρήστε ότι εδώ δεν υπάρχει το γράμμα H. Γιατί? Γιατί δεν είναι πάνω από 8 bit η τιμή που είναι αποθηκευμένη σε μία θέση στην EEPROM. Άρα δεν χρειάζεται να ξεχωρίσεις ότι τώρα διαβάζω το πιο σημαντικό ή τώρα διαβάζω το λιγότερο σημαντικό τμήμα της τιμής. Αυτό που γίνεται είναι ότι απλά ακολουθούν κάποια διάφοροι όροι, δίνουμε κατευθείαν την διεύθυνση και από τη γραμμή μίσο διαβάζουμε το 8-bit αποτέλεσμα. Άρα, εάν θέλαμε να δούμε για παράδειγμα πώς θα μπορούσαμε να διαβάσουμε από την διεύθυνση 70 του 16αδικού την τιμή που είναι αποθηκευμένη μέσα, που ας υποθέσουμε ότι η τιμή που είναι αποθηκευμένη μέσα είναι η α1, αυτό που θα γινόταν, ακολουθώντας πιστά το τι βλέπουμε στο πρωτόκολλο που περιγράφεται στον πίνακα, είναι ότι για την EEPROM, read EEPROM memory, ο κωδικός που προηγείται είναι ο 1010. Ακολουθούν 4 μηδενικά στο πρώτο byte. Όσον αφορά το δεύτερο byte έχουμε 3 μηδενικά και 5 αδιάφορους όρους. Στο τρίτο byte ακολουθεί η διεύθυνση που παρατηρήστε ότι συμβολίζεται με 7 γράμματα B. Έχουμε πει ότι η συγκεκριμένη διάσταση στον μικροελεγκτή Tiny2313 της EEPROM είναι 128 θέσεις. Άρα οι διευθύνσεις της EEPROM είναι 7 bit, όχι 8 ή παραπάνω. Εδώ λοιπόν το 70 πρέπει να το κάνουμε στο διαδικό. Χ ο πρώτος όρος, γιατί δεν έχει 8 bit η διεύθυνση. Το 7 στο διαδικό είναι 3 άσοι και το 0 είναι 4 μηδενικά. Άρα όλο αυτό εδώ το πράγμα μας κάνει τη διεύθυνση 70. Την τιμή α1, προσέξτε, δεν θα την πάρουμε από τη γραμμή μόση, αλλά από τη γραμμή μίσο. Που η γραμμή μίσο τι μας δείχνει? Εδώ δεν ξέρουμε ποια ήταν η προηγούμενη τιμή. Εδώ ξέρουμε ότι έχει μεταφερθεί αυτή εδώ η τιμή, 1, 0, 1, 0 και 4 μηδενικά. Εδώ, ναι, όχι σωστό ήταν. Και 4 μηδενικά λοιπόν εδώ. Αυτή η τιμή έχει μεταφερθεί εδώ 3 μηδενικά και 5 αδιάφοροι όροι, ενώ εδώ δεν μεταφέρεται αυτή η τιμή, αλλά εμφανίζεται στη γραμμή μίσο το αποτέλεσμα που είναι αποθηκευμένο μέσα στη μνήμη EEPROM, δηλαδή το α και το 1. Αυτό εδώ το πράγμα μου κάνει α1. Και η τελευταία λειτουργία η οποία εξετάζουμε είναι η εγγραφή στη μνήμη EEPROM. Προσέξτε όμως, επειδή η EEPROM έχει μικρές διαστάσεις και στη διεύθυνσή της και στην τιμή της, μπορούμε να αποφύγουμε τη σελιδοποίηση αν δεν θέλουμε. Χωρίς σελιδοποίηση λοιπόν θα χρησιμοποιήσουμε απλά το write EEPROM memory, το οποίο τι κάνει? Γράφει αυτό τον κωδικό, στέλνει πλήρως τη διεύθυνση όπου θέλουμε να αποθηκεύσουμε, αλλά στέλνει και όλα τα δεδομένα που θέλουμε να αποθηκεύσουμε. Και έχουμε τελειώσει με ένα βήμα. Αν χρησιμοποιήσουμε page access, δηλαδή σελιδοποίηση, τότε τη διεύθυνση πρέπει να τη σπάσουμε την 7-bit σε 2 κομμάτια. Τα 2 λιγότερο σημαντικά bit της διεύθυνσης και τα 5 πιο σημαντικά. Θα κάνουμε ένα παράδειγμα με το δεύτερο τρόπο μόνο. Ο πρώτος τρόπος νομίζω ότι είναι απλός, μπορώ να σας το πω και προφορικά χωρίς να γράψουμε κάτι στον πίνακα. Για παράδειγμα, στον πρώτο τρόπο, αν θέλαμε να γράψουμε το α1 στη διεύθυνση 70 όπως κάναμε νωρίτερα για την ανάγνωση στον πίνακα, αυτό που θα κάναμε ήταν ό,τι βλέπουμε στα 2 πρώτα bit, δηλαδή τους κωδικούς και τους αδιάφορους όρους, στη θέση των B θα βάζαμε τις τιμές 1, 1, 1, 0, 0, 0, 0, που είναι το 70 του 16αδικού στο διαδικό, η διεύθυνσή μας δηλαδή,
Και εδώ, στη θέση του I, θα βάζαμε την τιμή. Είχαμε πει το α1 να αποθηκεύσουμε, το α1 σε αυτή την περίπτωση θα ήταν 1,0,1,0 και εδώ 0,0,0,1. Για να δούμε αυτή την τιμή που σας είπα προφορικά τώρα, αν χρησιμοποιούσαμε τη σελιδοποίηση, πώς θα έπρεπε να το κάνουμε, που όμως επαναλαμβάνω στην E2Prom η σελιδοποίηση δεν παίζει πολύ μεγάλο ρόλο, γιατί οι διευθύνσεις και τα δεδομένα χωράνε σε ένα byte. Επομένως, με μία διαδικασία τα έχεις κάνει όλα. Για να δούμε λοιπόν μόνο τα δύο βήματα της περίπτωσης που ακολουθούσαμε πρώτα load E2Prom memory. Τα πρώτα bit είναι 1100 και τα 4 επόμενα 0001. Τα επόμενα είναι 8 μηδενικά, τα γράφω πιο στενά για να χωρέσουν. Ακολουθούν άλλα 6 μηδενικά και τα δύο τελευταία bit είναι τα δύο λιγότερο σημαντικά bit της διεύθυνσης. Εδώ η διεύθυνσή μας ήταν το 70. Τα δύο λιγότερο σημαντικά bit είναι 0. Άρα αυτά τα δύο είναι τα least significant bit της διεύθυνσης. Και πώς τελειώνει η διαδικασία αυτή? Με την τιμή που θέλω να αποθηκεύσω. Η τιμή ήταν το α1 που γράφεται. Αυτή είναι η τιμή. Ενώ πρέπει να ακολουθήσει μετά μία write EEPROM memory διαδικασία, η οποία αποτελείται από τις εξής τιμές. 1, 1, 0, 0, 0, 0, 1, 0. Ακολουθούν δύο μηδενικά. Ακολουθούν αδιάφοροι όροι σε όλο το δεύτερο byte. Ακολουθεί ακόμα ένας αδιάφορος όρος, αλλά τα επόμενα 5 bit πρέπει να είναι τα πιο σημαντικά bit της διεύθυνσης. Και αυτά είναι 1, 1, 1, 0, 0. Άρα αυτό είναι τα most significant bit της διεύθυνσης. Τα επόμενα 4 είναι αδιάφοροι όροι. Δεν στέλνουμε τίποτα. Άρα, αν ακολουθούσαμε τη σελιδοποίηση, την εγγραφή στην E2Prom θα μπορούσαμε να την κάνουμε με αυτά τα δύο βήματα και έτσι έχετε νομίζω μια πλήρη εικόνα των πρωτοκόλων που ακολουθούνται για να γράψουμε στις μνήμες Flash και E2Prom με τη βοήθεια εξωτερικών προγραμματιστών.